Συγγνώμη, να σας κάνω μια ερώτηση. Μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Φρέτα Σιλίδρας, έτοιμη για γκάλοπ. Το όνομα σου? Γεωργία. 3-4 ερωτήσεις είναι μόνο. Πού είναι πιο εύκολο να κάνετε τρελίτσες? Να πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Στο αεροπλάνο. Στο αεροπλάνο φυσικά. Στο αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο, πλοίο. Εσύ? Εγώ πλοίο. Αεροπλάνο. Αεροπλάνο. Γιατί στο αεροπλάνο? Άρεσε μου καλύτερα. Πού είναι πιο εύκολο να κάνετε τρελίτσες, στο πλοίο ή στο αεροπλάνο? Δεν ξαναταξίδεψα με πλοίο. Τι θα προτιμούσες όμως, δηλαδή φαντάσου το Λίο. Και το πλοίο είναι ωραίο. Πού είναι πιο εύκολο να κάνετε τρελίτσες? Στο αεροπλάνο. Στο αεροπλάνο. Στο αεροπλάνο. Στο αεροπλάνο. Στο αεροπλάνο κι εγώ. Ο λόγος? Επειδή προτιμώ το αεροπλάνο. Βλέπεις τον κόσμο μου ψηλά. Στο πλοίο ή στο αεροπλάνο? Στο αεροπλάνο. Και ο λόγος? Γιατί αν είσαι στην πρώτη θέση, να απλώνεις. Φτάνεις πιο γρήγορα στον προορισμό σου. Είναι πιο γρήγορο, πιο άνετα. Ο λόγος γιατί προσφέρει μια άνεση. Στο αεροπλάνο ή στο πλοίο? Στο πλοίο. Γιατί? Αρέσει και με θάλασσες. Εντάξει, είναι πιο άνετο που το πλοίο γιατί μπορείς να κινηθείς. Σούζεται. Είναι πιο εύκολο, δεν έχει. Μπαμπα. Έχετε παιδιά? Έχω, ναι. Πιστεύετε πως η τροφή είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη των παιδιών σας? Καλό. Κάθε πόσο τα ταΐζετε? Σχεδόν 2 φορές την εβδομάδα. Μια φορά την εβδομάδα. Τώρα το καλοκαίρι 2. Πρωί, μεσημέρι ή βράδυ? Πρωί και βράδυ. 1 με 2 φορές, maximum. Μια φορά την εβδομάδα. Παραπάνω 2. 2 ίσως. Νομίζω έτσι 2-3 φορές την εβδομάδα. Και ο 3. Μια. Μένετε μαζί? Ναι. Μια πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Οπότε η κατάλληλη ώρα που μετά η δουλειά, τέλος πάντων, εξαρτάται. Ωραία. Μπορεί να είναι πρωί, μπορεί να είναι νύχτα. Μεσημερινό. Μπορεί να είναι μεσημέρι. Καμιά. Γιατί? Δεν έχω. Αν είσαι? Αν είχα μια φορά την εβδομάδα. Μόνο? Τόσο θέλουν, πώς. Έχετε κλουβί σπίτι σας? Ναι. Έχω, ναι. Με ποιο ζώο θα βάζατε στο κλουβί το παιδί σας? Σκύλο. Σκύλο. Ναι. Να σου πω το λιοντάρι. Έχω και σκυλάκι, έχω και πίθηκο. Και σκύλους και γάτους όλα. Σκύλος μόνο. Κότες, κουνέλια. Σκυλάκια παραπάνω. Σκυλάκια. Σκυλάκια. Ναι. Ωραία. Τίγρη, γιοντάρι. Γιατί? Αρέσκει μου κάτι. Του τα ζώα, τα άγρια τα ζώα. Δύσκολη ερώτηση. Νομίζω την τίγρη. Είναι ό,τι πρέπει. Νομίζω βγάλει ένα δυναμισμό. Ναι. Φοβάστε? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά, αλλά νομίζω Καλά αν το φάει. Όταν σχολάσετε από μια Όταν πάτε στο σπίτι μετά από μια κουραστική ημέρα, τι είναι το πρώτο πράγμα που θέλετε? Προτιμώ την γυρούν τα πράγματα. ναι. Πώς τρέπεσαι. Άλλος είναι παραπάνω, αλλά είμαι σίγουρος. Πιστεύετε ότι τα παιδιά σας χρειαζόνται τροφή? Όταν ταξιδεύεις, προτιμάς να ταξιδεύεις στο πλοίο ή στο αεροπλάνο? Πού νιώθεις πιο άνετα? Στο αεροπλάνο. Στο σπίτι έχετε έφυτα? Ναι, έχουμε. Ωραία. Πόσες φορές την ημέρα ανταποτίζετε ή πόσες φορές την εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Και πόσες φορές την ημέρα? Αλλά τα δεν... Κάθε μέρα. Τι θεωρείτε ότι είναι πιο υγιεινό, το τσιγάρο ή η πίπα? Από τα δύο. Νομίζω η πίπα, παρόλο που είμαι αντικαπνιστής. Τώρα σε ερώτηση, θα τέλος. Έλα. Με αφήσεις που τα παιδιά για να μην είναι αδέσπιση. Έλα.
Πείτε μας τι θέλατε να δείτε την ερχόμενη εβδομάδα. Subscribe καλέ, subscribe! Subscribe καλέ, subscribe!